Στο γυμνάσιο Παλαιοχωρίου σπουδάζουν αυτή τη στιγμή εκτός από τα παιδιά του Παλαιοχωρίου, τα παιδιά της Στρατονίκης, των Σταγύρων, δεν ξέρω τι γίνεται με τον Νεοχώρη και τη Βαρβάρα. Μιλάμε ότι τα περισσότερα χωριά της Βορείου Χαλκιδικής, τα παιδιά πηγαίνουν γυμνάσιο στο Παλαιοχώρι. Το Παλαιοχώρι με το πιο δύσκολο κλίμα είναι εκείνο το μέρος στο οποίο όλο το χειμώνα δεν μπορούν να κάνουν γυμναστική. Δηλαδή, μιλάμε για τα αυτονόητα. Εγώ καταλαβαίνω τη λογική ότι δίπλα στην Αρνέα υπάρχει ένα μεγάλο και ακριβό κλειστό. Εμείς δεν μιλάμε για ένα μεγάλο και ακριβό κλειστό. Εμείς μιλάμε για ένα σκεπασμένο χώρο, ο οποίος να έχει μια μπασκέτα, να μπορεί να γίνει μια προπόνηση και να φεύγει αυτή η επικινδυνότητα από τον κάθε πρόεδρο, ο οποίος μπορεί να είναι γραφικός, μπορεί να κάνει το μεράκι του, αλλά δεν μπορεί να βάζει και το κεφάλι του στο τρουβά που λένε στο χωριό, γιατί απλά υπάρχει η περίπτωση να γίνει ένα ατύχημα. Και όπως σας είπα και προηγουμένως, εμείς χάσαμε και ένα τρόπο. Αυτά τα παιδιά έπρεπε πέρσι να ήταν πρωταθλητές παιδικού. Δεν ήταν γιατί ήταν γρυπωμένα. Όλη αυτή η διαδικασία, ειδικά στη Βόρειο Χαλκιδική και ειδικά όποιος ξέρει τα μέρη που τα ξέρει καλά και εσύ γιατί μετακινήσει, έχει τεράστια επικινδυνότητα 6 μήνες το χρόνο. Η προσπάθεια αυτή που ξεκίνησε με τον πρόεδρο, γιατί σίγουρα είστε μια γροθιά οι δυο σας και ο κόσμος που είδα στον τελικό είναι και αυτοί κοντά. Είναι μια διέξοδος για το χωριό του Παλαιοχωρίου, το συγκεκριμένο άθλημα του μπάσκετ, γιατί το ποδόσφαιρο δεν υπάρχει φέτος. Αυτή τη στιγμή ναι, εκ των πραγμάτων είναι. Είμαστε μοναδικοί που εκπροσωπούμε τα αθλητικά δρόμενα του χωριού. Καταφέραμε, μαζέψαμε τον κόσμο όπως θα είδατε και ευελπιστούμε αυτό το πράγμα να έχει συνέχεια και θα έχει συνέχεια. Εσύ Λευτέρη τώρα μεταφέρεις και την εμπειρία σου από μια ομάδα του Στατονίου που ήταν σαν επαγγελματικό το πρωτάθλημα στη ΓΑΜΑ Εθνική επί χρόνια. Θες να μεταφέρεις όλο αυτό το κλίμα του επαγγελματικού κομματιού στο ερασιτεχνικό μπάσκετ. Βοηθάει η εμπειρία σου αυτή σε αυτά τα παιδιά? Ασφαλώς. Ή τα φορτώνεις ακόμη περισσότερο με τις απαιτήσεις που έχεις εσύ? Σίγουρα προσπαθούμε κάπου να πιέσουμε, ας πούμε, ως το δυνατόν, ως το μέτρο που μπορούμε να πιέσουμε. Κέρδισα πολλά πράγματα και από το Στρατόνι και από τις άλλες ομάδες που έπαιξα, ας πούμε, στη Θεσσαλονίκη. Και στο μέτρο που μπορούμε και υπάρχουν δυνατότητες να φροντίζω, ας πούμε, να κατηρώ αυτά τουλάχιστον που έχω μάθει εγώ. Προσπαθώ να τα μεταφέρω. Εσύ από την πλευρά σου, σαν ένας προπονητής, δεν θα το βάλω επαγγελματίας προπονητής, γιατί δεν αμείβεσαι σαν προπονητής. Πιστεύω, βάζεις το χέρι και εσύ στην τσέπη για να βγάλεις κάποια έξοδα για τα παιδιά. Γιατί τα θεωρείς παιδιά σου και η ικανοποίηση δικιά σου είναι να βρεθούν σε ένα μεγαλύτερο σκαλοπάτι στον χώρο του μπάσκετ. Τι θα ήθελες έτσι από αυτούς που μας κυβερνούν κατά τόπους? Θα το πω, τι απέτηση έχεις εσύ σαν προπονητής και σαν δάσκαλος του αθλητισμού? Τη συνδρομή τους και να είναι κοντά στα παιδιά. Είναι μέχρι στιγμής? Το έχουν δείξει έμπρακτα? Όχι με ευχολόγια. Όχι, σε καμία περίπτωση. Ούτε κάτι στα λόγια. Ούτε κάτι στα λόγια. Μετά από αυτή την επιτυχία, είσαι στο Δήμο Αριστοτέλη πλέον. Πιστεύω ότι η Δημοτική Αρχή θα σας πήρε κάποιο τηλέφωνο, θα σας έδωσε τα συγχαρητήρια και θα σας είπε κοντά σε εσάς είμαστε κι εμείς. Έγινε αυτό το πράγμα? Δεν το γνωρίζω. Αυτό θα μας τα πει ο πρόεδρος περισσότερο για να γίνει λίγο πιο εθμερός και πιο κακός προς τους πολιτικούς. Δεν το γνωρίζω. Εσύ ασχολείσαι με το αθλητικό, με το είναι άλλο κομμάτι το δικό μου, αλλά... πολιτικό. Εγώ θα είμαι ικανοποιημένος αν έπαιρνε και τον προπονητή, δεν έχω πρόβλημα. Δεν έχω πρόβλημα. Επειδή εμείς έχουμε επειδή εμείς στο Παλαιοχώρι είμαστε προλαϊριστές και πολλοί δημοκράτες, εγώ προσωπικά σαν πρόεδρος δεν θα είχα κανένα πρόβλημα αν μάθαινα από το Λευτέρο ότι με πήρε ο δήμαρχος ή ο αντιδήμαρχος ή ο κλητήρας του Δήμου και με ευχαρίστησε πάρα πολύ για τον τρόπο που πήραν. Μήπως δεν ήταν τόσο μεγάλη επιτυχία που κάνατε, μήπως δεν δίνει κάποιο μήνυμα, αυτό το μήνυμα για τη συνέχεια και δεν θεώρησαν ότι ήταν και απαραίτητο, ας πούμε, ένα τηλεγράφημα συγχαρητήρια? Καθημερινά οι επιτυχίες που έχουμε στο Δήμο μας είναι τόσες πολλές που πιθανώς δεν βρήκαν το χρόνο να ανταπεξέλθουν, μπορεί να γίνει τις επόμενες μέρες. Θα το περιμένουμε πάντως αυτό. Λευτέρη, συνέχεια, γιατί έχει συνέχεια τώρα αυτή η προσπάθεια. Αυτός ο τελικός και φορτώνει περισσότερο και σε σένα και στα παιδιά, γιατί θα βγουν εκτός νομού, θα αγωνιστούν με κάποιες άλλες ομάδες που θα κληρωθούν, δεν ξέρω αν έχει γίνει κάποια κλήρωση, για να πάμε για το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα των Εφήβων. Πιστεύω πολύ σε αυτά τα παιδιά. Είναι ο νομός τώρα, δεν είναι το Παλαιοχώρι. Ασφαλώς, αυτή τη στιγμή εκπροσωπούμε και εμείς τον μπάσκετ της Χαλκιδικής στο κομμάτι των εφήβων. Σίγουρα θα πάμε να κάνουμε την προσπάθειά μας εκεί. Ό,τι μπορέσουμε καλύτερο θα το κάνουμε. Νομίζω ότι τα παιδιά έχουν πάρα πολύ όρεξη
Και είναι η δεύτερη φορά που για το χωριό μας αυτό που περνάει σε αυτή τη φάση. Η προηγούμενη έγινε πριν 20 χρόνια. Δώσανε μια συμμετοχή. Το ίδιο θα κάνουμε κι εμείς με ό,τι καλύτερο. Και πιστεύω ότι έχουμε τις δυνατότητες να παρουσιάσουμε τουλάχιστον ένα καλό κομμάτι και να παίξουμε ένα καλό μπάσκετ. Τα παιδιά αυτά ξέρουν μπάσκετ πλέον. Έχουμε κάτι καινούργιο να πούμε για τη συνέχεια, κάτι που κρατάει λίγο στα κρυφά χαρτιά ο Λευτέρης ο Μακαβός? Κρυφό δεν μείνει τίποτα. Ίσα εμείς θέλουμε να τα φανερώνουμε. Να φανερώνουμε τη δουλειά μας, να φανερώνουμε αυτά τα παιδιά, να τα αναδείξουμε όσο μπορούμε. Και πιστεύω ότι κάποια μέρα πολλά από αυτά θα κάνουν ένα μεγάλο βήμα. Τουλάχιστον φάνηκε από την αγωνιστικότητα που είχαν στον τελικό και αυτή είναι σε όλα τα παιχνίδια ίδια, δεν νομίζω ότι αλλάζει. Το εφηβικό είναι το 90% των ανδρών. Οπότε το χρόνο θα είναι πολύ πιο μεστομένοι και πιο ουσιαστικοί. Και πολλοί από αυτούς δεν ήταν και η χρονιά τους φέτος. Δεν ξέρω αν θα ήθελα να συμπληρώσει κάτι, να σε ελευθερώσουμε, γιατί έχει συνέχεια. Ευχαριστούμε καταρχήν για την προβολή που μας κάνατε κι εσείς. Αναδείξτε τον τελικό. Νομίζω ότι προσφέραν θέαμα και φέτος ήρθαμε να διεκδικήσουμε τον τελικό. Του χρόνου πιστεύω να είμαστε γεροί να τον υπερασπιστούμε κιόλας. Για την ώρα στο πρωτάθλημα το ανδρικό είστε στη μέση του βαθμολογικού πίνακα, σας αφήνει αδιάφορος. Αδιάφορος δεν μπορώ να πω ότι μας αφήνει. Αδιάφορος από βαθμολογικής άποψης, δηλαδή αν θα διεκδικήσετε τον τίτλο του πρωταθλητή. Όχι, ο σκοπός μας δεν είναι αυτός. Ο σκοπός μας δεν είναι αυτός. Ήδη η δικιά μου σκέψη και του Προέδρου είναι να ετοιμάσουμε για τον χρόνο την ομάδα. Και το κάνουμε εδώ και 3 χρόνια. Δηλαδή πιστεύω ότι θα θυσιάσουμε εισαγωγικά κάποιες θέσεις, να πάρουν χρόνο και άλλα παιδιά να είναι του χρόνου έτοιμα, να είμαστε ακόμα πιο ανταγωνιστικοί όσο μπορούμε. Βέβαια, σε ευχαριστώ και καλή συνέχεια στην προσφορά που κάνεις για το χωριό σου και για τα παιδιά που τα είδαμε, που σε αγαπάνε και σε εκτιμούν. Να είστε καλά. Η Αφίτσα ρούχα όμικρον ε, σε έναν ιδανικό χώρο 350 τετραγωνικών μέτρων. Με άνετο πάρκινγκ συγκεντρώσαμε όλες τις επώνυμες εταιρείες σε ηλεκτρικά εργαλεία Makita, Hitachi, AEG, DeWalt, Bosch. Είδη κήπου, δάσους, αγρού και τρακτέρ Σαμέ για όλες τις χρήσεις. Αλυσοπρίωνα, θαμνοκοπτικά, μηχανές γκαζόν. Γεννήτριες Εύκο, Subaru, Castle Garden. Πλυστικά της Kercher Εύκο. Χρώματα Craft, Tetralux χιλιάδων αποχρώσεων. Λάστιχα πιέσεως Acra Racor. Όλων των ειδών. Κλειδαράδικο με παντός είδους κλειδιά, ακόμη και με immobilizer. Για τη δουλειά σου, ό,τι σκεφτείς, μη νοιαστείς. Στούτσα ρούχα θα το βρεις. Άφησε το βλέμμα σου ελεύθερο και δες τα όλα με γυαλιά ηλίου και οράσεως στο νέο κατάστημα Οπτικά Κουτσούπης, στο κέντρο της Ιερισσού Χαλκιδικής. Νέο κατάστημα με μεγάλη ποικιλία σε επώνυμα γυαλιά ηλίου, οράσεως και φακούς επαφής έγχρωμους και παθήσεως στις πιο προσιτές τιμές. Συνεργασία με όλα τα ταμεία, εφαρμογές οπτομετρίας. Οπτικά Κουτσούπης, η νέα οπτική. Ήρθε! Θέλεις να απολαμβάνεις κάθε ταξίδι στο Maximum? Max Travel. Γραφείο Γενικού Τουρισμού στην Άθιτο Χαλκιδικής. Με ιδιόκτητα λεωφορεία. Προγράμματα οδικών και αεροπορικών εκδρομών εσωτερικού και